Του Ντεβινσέντη, ο οποίος αποχωρεί καταχειροκροτούμενος. Ο παίκτης ο οποίος πέτυχε το κρίσιμο δεύτερο τέρμα 2 λεπτά μετά την ισοφάριση της Πάφου. Στη θέση του με το νούμερο 79 Φερνάντο Καβενάκη, ασφαλώς η πιο ηχηρή μεταγραφή του καλοκαιριού. Και πάλι για τον Βάντερ. Και πάλι Σωτηρίου, το τελείωμα, τα κουνάκια από τον Καβενάκη, μπάλα στα δίχτυα. Στο 86, να το πέμπτο τέρμα για τον Αποέλ που φτάνει το σκορ στα βήματα του πρώτου αγώνα απέναντι στον Ερμή. Με τον Σωτηρίου, του γύρισε την μπάλα, ο Κύπριος έκανε το τελείωμα. Ο Καβενάκη είναι στην ίδια ευθεία με τον Γελασβίλη, ο οποίος είχε μείνει. Είναι ο Χαραλαμπίδης, η πάσα από τον Σωτηρίου, Χαραλαμπίδης, ο Καβενάκη είναι offside. Η μπάλα για τον Βάντερ, από κανονική θέση ο Βραζιλιάνος, θα γυρίσει για τον Καβενάκη, θα κάνει το πλασέ, 6-2. Ο Βάντερ χρήσεται σκόρερ, δείχνει αλτρουισμό, ενώ έψαχνε από το ξεκίνημα του αγώνα τον γκολ. Αυτή τη φορά είδε τον να μαρκάρει στο συμπαίχτη. Η πάσα του Χαραλαμπίδη για τον Βάντερ μένει χαμηλά, η σημαία του βοηθού και το πλασέ.